Γιατί κάνω εγώ αυτά τα βίντεο με αυτούς τους συνεργάτες? Πολύ έτσι! Γεια σας, γεια σας, γεια σας! Τι κάνετε, πώς είσαστε? Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα... Σας την έφερα! Φεύγουμε λοιπόν από την ροή, την κανονική του προγράμματός μας, τότε και τώρα και κάτι δίνεις, κάτι παίρνεις και ξαναεπανερχόμαστε να κάνουμε ένα recap. Να δούμε σε τι κατάσταση βρισκόμαστε, τι κάνουμε, να κάνουμε ένα σουσού τέλος πάντων, παιδί μου, να τα πούμε λίγο. Όπως βλέπετε, δεν βρισκόμαστε στο στούντιό μας, βρισκόμαστε σε ένα upgrade studio του φίλου μου του Ηλία ή αλλιώς Aphrodite, το HGW. Έλα, χειροκροτήστε λίγο. Ναι, φτάνει τώρα. Ωραία. Και πίσω μου έχω έναν πίνακα, καλά της Μαρίας Διαμαντίδου. Φαίνομαι ότι είμαι μέσα στον πίνακα. Είσαι μέρος του πίνακα. Είμαι μέρος του πίνακα. Κοίτα με. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Ηλία που μας έδωσε το χώρο του για να κάνουμε βιντεάκι, γιατί από ό,τι καταλαβαίνετε εδώ δεν προλαβαίνουμε τα βασικά. Οπότε ήρθαμε εδώ να κάνουμε γύρισμα για το κανάλι του, να μπείτε μέσα στο κανάλι του για να δείτε τι είπαμε, γιατί είπαμε πάρα πολλά πράγματα και πολύ ενδιαφέρον. Ενδιαφέροντα. Θα τον μπείτε μέσα στο κανάλι του Ηλία όταν θα θυμηθεί. Whatever. Όταν θυμηθεί να το ανεβάσει, μπείτε να το δείτε. Anyway, λέμε πάρα πολύ ωραία πράγματα. 3 μήνες πριν λοιπόν, ανέβηκε αυτό το βιντεάκι και άνοιξε ξανά το κανάλι μου στο YouTube με τους συνεργάτες μου, το Θανούλη, την Τατιάνα, την Ελπίδα, την Ορφέα και πολλούς άλλους. Μπορεί τώρα να ξεχνάω. Και μαζί με το κανάλι ξεκίνησε και το θέατρο, μετά από πάρα πολλά χρόνια, και μαζί με το θέατρο ξεκίνησε και το My Style Rocks. Η αλήθεια είναι λοιπόν ότι όταν συνδυάζεις πολλά καρπούζια σε μία μασχάλη, κάτι δεν πάει καλά, θα γλιστρήσεις κανένα καρπούζι και θα σπάσει. Εκείνη την περίοδο λοιπόν της ζωής μου, 3 μήνες πριν, φαίνεται σαν ένας αιώνας εντωμεταξύ. Δεν ξέρω, νιώθω, λες και έχει περάσει και ένας χρόνος, γιατί κάθε μέρα το πρόγραμμα πάει ως εξής. Δευτέρα ή Τρίτη κάνουμε, ή Δευτέρα και Τρίτη κάνουμε γυρίσματα στο YouTube για να βλέπετε εσείς τα βίντεο και να μην τα σχολιάζετε ποτέ. Μπράβο σας παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη στήριξη. Ρε, μου λείψατε εσείς οι τρεις που βλέπετε αυτό το βίντεο. Φιλιά στη μαμά της Τατιάνας, την αγαπώ πάρα πολύ. Και στη μαμά μου, γιατί βλέπει και η μαμά μου τα βίντεο. Οπότε αυτό. Και στον Ηλία και στον Chris. Ο Chris είναι φανατικός viewer. Ναι, και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Δευτέρες, Τρίτες κάναμε τα βιντεάκια, τα γυρίσματα, που πολλές φορές ήταν και διπλά γυρίσματα, που καταλαβαίνετε ότι το υλικό που βγαίνει είναι μετά από πολύ κόπο, πολύ υδρότα, πολύ υπομονή, πολλά νεύρα, πολλά λεξοτανή. Μετά από πολλά. Η λέξη είναι πολλά. Διότι εγώ μέσα στη Δευτέρα, την Τρίτη και την Τετάρτη πρέπει να βρω outfit 6 στο σύνολο, τα οποία να τα κάνω styling, να βρω τσάντες, accessories, παπούτσια, θέματα που πηγαίνω, η κακομοίρα, και να είναι και φάνταστα. Και την Πέμπτη λοιπόν ξεκινάει ολοήμερο γύρισμα στο My Style Rocks. Παρασκευή γίνεται ένα break, που σε αυτό το break πρέπει να τελειοποιήσω το look του γκαλά. Και Σάββατο Κυριακή δεν υπάρχουν σε αυτό τον πλανήτη. Την Τετάρτη, που έχουμε μια μέρα που δεν τη σχολιάσαμε. Τι κάνω την Τετάρτη? Την Τετάρτη παίζω στο θέατρο. Στο θέατρο Faust, τι θα πει ο κόσμος, του Σταμάτη Πακάκη. 8 η ώρα και σας περιμένω να έρθετε και εκεί να γνωριστούμε, να γελάσετε, γιατί είναι μια τρελή κωμωδία, οπότε αξίζει να έρθετε. Όσοι το βλέπετε αυτό το βίντεο, δεν έχω άλλη κάμερα, νιώθω κενή. Σε αυτό το σημείο λοιπόν θέλω να σας πω πόσο δύσκολο είναι να πρέπει να συνδυάσεις όλο αυτό το κομμάτι, όλα αυτά βασικά τα κομμάτια, και να τα μαεστράρεις κάπως για να βγούνε εις πέρας όλα και να μην είναι κανένας αδικημένος. Και ευτυχώς δεν είμαι μόνη μου σε όλο αυτό. Δηλαδή τι εννοώ, έχω φίλους και συνεργάτες που με στηρίζουν και προσπαθούν να με βοηθήσουν όταν εγώ είμαι στα κάγκελα. Μιλάμε κάγκελα. Είναι από τις πιο δύσκολες περιόδους της ζωής μου. Το λέω πάρα πολύ σοβαρά αυτό. Δεν έχω καθόλου χρόνο, ούτε για ύπνο. Αυτό θεωρείται πια πολυτέλεια κάπως.
Και μέσα σε όλα αυτά προσπαθούμε να δημιουργήσουμε ένα content το οποίο να είναι ενδιαφέρον για εσάς. Προσπαθώ να ταπεξέλθω σε όλα τα ακραία γυρίσματα, ιδέες, ginger, minger κτλ. Οπότε θέλω τη βοήθειά σας και την κατανόησή σας σε αυτή τη φάση της ζωής μου για να μπορέσει να μεγαλώσει ετούτο το χωριό. Ένα κεφάλαιο λοιπόν που θέλω να συζητήσουμε πάρα πολύ, γιατί μου το έχετε ζητήσει πάρα πολύ, είναι το My Style Rocks. Τι συμβαίνει σε αυτό το παιχνίδι, πώς αποφάσισα να μπω σε αυτό και γιατί. Σας τα είπα τα γιατί και για τα πώς, γιατί ήθελα να προβάλλω τον εαυτό μου, να με γνωρίσει περισσότερος κόσμος, γιατί έκανα ένα πολύ μεγάλο gap λόγω του πρώτου βίντεο που ανεβάσαμε στο YouTube, μπορείτε να μπείτε και να το δείτε, και γιατί ήθελα να προβάλλω τη δουλειά μου και τη δουλειά των συνεργατών μου και να μεγαλώσει ετούτο το χωριό και να σας δείξω τη style, έτσι, γιατί my style rocks, baby, έτσι κι αλλιώς. Ρε φίλε, να σας πω κάτι, γιατί το κάνετε αυτό με τα hate comments και μαλώνω μόνη μου. Γιατί μου το κάνεις αυτό ρε Θάνο τώρα και πρέπει να μιλήσω για τα hate comments? Δεν τους θέλω, δεν θέλω, δεν θα απαντήσω, θα κάνουμε ένα Q&A φίλοι. Μιλώ για μένα. Κάνεις hate comment κάτω από τα επεισόδια μου. Εγώ είμαι. Τα κάνει όλα. Μόλις βρήκαμε τον πρώτο hater. Εν τω μεταξύ όλα τα προφίλ που κάνουν αυτά τα hate comment μετά γίνονται φίλοι, να ξέρεις. Έχω μια κυρία η οποία με έλεγε Τέρας, η οποία έχει γίνει πολύ μεγάλη follower μου και την αγαπώ πολύ τα φιλιά μου. Μπορεί να βλέπει και το βίντεο. Δεν είναι γεμάτο. Είναι ένα τηλεοπτικό πρόγραμμα το οποίο είναι reality και το οποίο μιλάει για μόδα και styling. Δεν θέλω να ασχοληθώ καθόλου για το αν έχω styling ή όχι. Αυτό το ξέρω εγώ και έχω. Και όποιος θέλει να το αμφισβητήσει είναι ελεύθερος, γιατί έχουμε δημοκρατία και μετά θα πεθάνει δημοκρατικά. Αυτά. Εγώ δεν ξέρω τι άλλο να σας απαντήσω περί του παιχνιδιού αυτού που σας έχει φάει η περιέργεια, τι γίνεται, τι συμβαίνει, ποιος λαλαλα. Αλλά επειδή με ενδιαφέρει πάρα πολύ να χτίσουμε μια γέφυρα επικοινωνίας, εγώ μαζί σας, εσείς μαζί μου και με όλους τους συνεργάτες μου, τους πάρα πολλούς, αυτόν τον έναν, τον ατάλαντο που γράφει συνέχεια σχόλια και με δουλεύει ψηλό γαζί σε όλα τα βίντεο. Πώς τον αγαπώ τον Θάνο. Θέλω να μου στέλνετε τις ερωτήσεις σας και εγώ θα μπω σε αυτή τη διαδικασία να δω ποιες ερωτήσεις από αυτές μπορώ και μου επιτρέπετε να απαντήσω και θα τις απαντήσω. Πολύ ντόμπρα και τσουβαλάτα, γιατί είμαι και ειλικρινής άνθρωπος και δεν με νοιάζει και καθόλου. Δηλαδή, πόσο δύσκολο είναι να πληκτρολογήσετε την ερώτηση αντί να κάνετε hate comment κάτω από τα επεισόδια. Ελάτε στο κανάλι, κάντε hate comment στο κανάλι, ελεύθερα. Και εμείς θα σας απαντάμε. Για να δω. Ρε παιδιά, να πούμε και κάτι σε αυτό το σημείο, για να το κλείσουμε κάποια στιγμή και όλο αυτό το βίντεο της αποκάλυψης του τι συμβαίνει στη ζωή μου, που κανέναν δεν νοιάζει, αλλά όλοι νοιάζονται. Αφού μπαίνουμε στη διαδικασία λοιπόν να κάνουμε βιντεάκια και είμαστε και συνεπείς με την ημέρα που θα τα ανεβάσουμε, με την ώρα και όλα τα. Αν βλέπεις κάτι καλό, πρέπει να το σχολιάσεις. Δεν θέλουμε μόνο τα hate comment εμείς εδώ πέρα. Πώς εξελιχτούμε δηλαδή, πώς θα μεγαλώσουμε αυτό το κανάλι. Νιώθω ότι έχω κατέβει σε προεκλογικό αγώνα, έτσι πως είμαι. Πώς λοιπόν θα εξελιχθεί αυτό το κανάλι, πώς θα προχωρήσουμε φίλες και φίλοι, πώς θα μεγαλώσει αυτό το χωριό, πώς θα γίνουμε καλύτεροι και πώς θα βελτιώσουμε αυτό το κανάλι, αν δεν έχουμε εσάς να μας πείτε τα hate comments σας, τα comment αγάπης, όλα αυτά τα comment που θα μας κάνουν καλύτερους και θα μας δώσει την επικοινωνία μαζί σας. Θα κλείσω αυτό το βίντεο και τα λέμε σε ένα τρίμηνο πάλι με τέτοια βίντεο που θα έχουμε επαφή, έτσι πιο ντόμπρα και πιο τσουβαλάτι. Θα τα πούμε σε ένα τρίμηνο. Ρε και τι μαζέψτε τις ερωτήσεις σας και θέλω λοιπόν να μου τις στείλετε για να μπορέσουμε να κάνουμε έναν διάλογο. Γιατί είμαι και δημοκράτησα εγώ. Και θα απαντάω μόνο αυτά που θέλω. Και θα απαντάω μόνο αυτά που θέλω. Anyway, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Τα φιλιά μου και συντονιστείτε γιατί σας έχω καλεσμένο στο κάτι δίνεις, κάτι παίρνεις που δεν περιμένετε. Κολομπριθρόξυλο.